Benter, ένας λάτρης των μαθηματικών και των πιθανοτήτων, κατάφερε να κερδίσει αμύθιτα ποσά στον υπόδρομο του Hong Kong από το 1986 μέχρι το 2001, χρησιμοποιώντας έναν μοναδικό μαθηματικό αλγόριθμο που είχε δημιουργήσει ο ίδιος. Ο Benter συνεργάστηκε με δεκάδες ανθρώπους και το μαθηματικό μοντέλο που ανέπτυξε συνυπολόγιζε πάνω από 120 διαφορετικούς παράγοντες για το κάθε άλογο, ώστε να μπορεί να βρει μαθηματικό πλεονέκτημα στα στοιχήματα. Αυτή είναι η ιστορία του William ή Bill Benter, του ανθρώπου που λέγεται ότι κέρδισε $1 δισεκατομμύριο στον υπόδρομο μέσα σε 15 χρόνια. Γεννημένος το 1957 στο Πίτσμπουργκ των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Bill Benter είχε από μικρός κλείσει προς τις θετικές επιστήμες. Όταν τελείωσε τις σπουδές του στη φυσική το 1977, ο Bill Benter είχε ήδη μελετήσει την τέχνη του μετρήματος φύλων στο Blackjack μέσα από το διασημότερο βιβλίο επί του θέματος, το Beat the Dealer του Edward Thorp. Από το 1978 μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 80, ο Benter παίζει Blackjack επαγγελματικά και κάπου εκεί γνωρίζει και τον Alan Woods. Ο Woods, πατέρας 2 παιδιών και προσφάτως διαζευμένος, είναι μέλος ομάδας που παίζουν blackjack σε διάφορα καζίνο σε όλο τον κόσμο. Ο Bill Benter καταλαβαίνει αμέσως τα πλεονεκτήματα της στρατηγικής του να παίζει σε μια ομάδα με κοινό κεφάλαιο. Τα άτυχα αποτελέσματα μιας περίοδου εξισορροπούνται εύκολα όταν παίζουν όλοι μαζί και παράλληλα υπάρχει και στήριξη μεταξύ των μελών της ομάδας. Ο Benter μπαίνει λοιπόν στην ομάδα του Alan Woods και μαζί κυκλοφορούν σε όλο τον κόσμο και κερδίζουν αρκετά χρήματα για 7 χρόνια περίπου. Κάπου στις αρχές του 1987 αρχίζουν όμως να τους επιβάλλουν απαγόρευση σε διάφορα καζίνο στον κόσμο, όπως και στο Las Vegas. Ο Alan Woods μιλάει τότε στον Benter και του λέει για τους υπόδρομους στο Hong Kong, ότι υπάρχει αρκετά μεγάλη πιθανότητα να βρουν μαθηματικό πλεονέκτημα εκεί. Ο Benter αμέσως αρχίζει και ψάχνει να βρει ό,τι στοιχεία μπορεί να μαζέψει για το θέμα των υποδρόμων. Πηγαίνει στους υπόδρομους της Καλιφόρνια της περιοχής, αρχίζει να ψάχνει τα αρχεία τους, αλλά δεν βρίσκει κάτι να τον βοηθήσει. Ταυτόχρονα ο Alan Woods ταξιδεύει στο Hong Kong. Πάει εκεί και μαζεύει ό,τι στατιστικά των υποδρομιών μπορεί να βρει και τα φέρνει πίσω στην Αμερική. Ο Benter πηγαίνει στη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου της Νεβάδα και εκεί, μετά από αρκετό ψάξιμο, βρίσκει την έρευνα που χρειαζόταν. Η έρευνα είχε τίτλο «Αναζητώντας επιτυχία στον υπόδρομο, ένα πολυπαραγοντικό μοντέλο πιθανοτήτων για τις υποδρομίες». Εκεί ο Benter ανακαλύπτει ότι μπορεί να βρει έναν τρόπο για να υπολογίσει τις πιθανότητες νίκης του κάθε αλόγου αν έχει αρκετούς παράγοντες για να υπολογίσει. Παράγοντες όπως το βάρος του αλόγου, το μέγεθός του, η ταχύτητά του στην ευθεία, αποτελέσματα σε προηγούμενους αγώνες, το βάρος του τζόκεϊ ακόμα και διάφορους άλλους παράγοντες. Ο Benter λοιπόν αρχίζει, μαθαίνει κώδικα για να φτιάξει ένα πρόγραμμα, βάζει τα στοιχεία που έχει φέρει ο Woods από τις υποδρομίες στο Hong Kong και ψάχνουν να βρουν πλεονέκτημα. Η πηγή της θεωρίας τους ήταν ότι τα στοιχήματα στις υποδρομίες του Hong Kong γίνονται σε μορφή ανταλλακτηρίου. Οι παίκτες δηλαδή παίζουν ουσιαστικά μεταξύ τους και οι αποδόσεις διαμορφώνονται από τα στοιχήματα των παικτών. Η διοργανώτρια αρχή, στην οποία είναι το κράτος αλλά και η Ένωση των Αναβατών, ουσιαστικά παίρνουν απλά ένα ποσοστό από τα παιγμένα. Το ποσοστό αυτό, η γκανιότα δηλαδή, ήταν 17%, ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό για τυχερό παιχνίδι, το οποίο έκανε όλους τους παίκτες τυχερών παιχνιδιών της εποχής, τους επαγγελματίες παίκτες που ψάχναν κέρδος, να θεωρούν ότι δεν μπορεί να βγει μαθηματικό πλεονέκτημα στους υποδρόμους του Χονγκ Κονγκ λόγω της μεγάλης γκανιότας. Μετά από αμέτρητες ώρες δουλειάς και δοκιμών, οι δυο τους είναι έτοιμοι. Παίρνουν 3 υπολογιστές και πηγαίνουν στο Hong Kong. Νοικιάζουν ένα μικρό γραφείο και πιάνουν δουλειά. Τα πρώτα χρόνια όμως τα αποτελέσματά τους είναι αρνητικά. Χάνουν σχεδόν όλο τους το κεφάλαιο. Είχαν $150,000 τότε, σημερινά περίπου €350,000 και χάνουν περίπου $120,000. Μετά από 2 χαμένες χρονιές, ο Alan Woods επιστρέφει από την Αυστραλία την επόμενη σεζόν με νέα κεφάλαια για να συνεχίσουν να παίζουν. Όμως επαναδιαπραγματεύεται τους όρους με τον Benter και δεν τα βρίσκουν. Λέγεται ότι ο Woods ζήτησε από τον Benter 90% από τα κέρδη, κάτι που ο Benter φυσικά δεν μπορούσε να δεχτεί. Οι δυο τους σταματάνε τη συνεργασία. Ο Woods, ο Αυστραλός, παίρνει τον αλγόριθμο και συνεχίζει να δουλεύει με δικούς του μαθηματικούς. Ο Benter δεν έχει χρήματα και επιστρέφει στην Αμερική. Εκεί ψάχνει κεφάλαια νέα, αλλά οι χρηματοδότες του δεν ήταν διατεθειμένοι να του δώσουν χρήματα για να παίξει στον υπόδρομο του Hong Kong. Ήξεραν πόσο καλός είναι στο Blackjack. Το αναθέτουν λοιπόν την διοίκηση και την οργάνωση μιας ομάδας παικτών που θα μπορούσαν να χτυπάνε τα καζίνο χωρίς να μπαίνει ο ίδιος ο Benter στα καζίνο, αφού του είχε απαγορευτεί η είσοδος στα περισσότερα. Μετά από 2 χρόνια, ο Benter έχει μαζέψει αρκετά χρήματα από το Blackjack για να επιστρέψει στο Hong Kong, αφού στο μεταξύ συνεχίζει και αναπτύσσει τον αλγόριθμό του. Συνεχίζει και προσθέτει παράγοντες και τον κάνει ακόμα πιο ακριβή.
Όταν φτάνει στο Hong Kong, συνειδητοποιεί ότι ο αντίπαλός του πλέον, ο Alan Woods, ο ανταγωνιστής του, ο παλιός συνεργάτης του, έχει καταφέρει να κερδίσει τα τελευταία χρόνια με τον αλγόριθμο που ο ίδιος είχε ξεκινήσει. Πεισμώνει εκεί ο Μπέντερ και φτιάχνει τη δική του ομάδα. Αρχίζει συνεχώς να αναπτύσσει τον αλγόριθμό του όλο και περισσότερο και να προσθέτει νέους παράγοντες. Γίνεται πολύ επιτυχημένος και τα κέρδη του έρχονται συνεχώς όλο και μεγαλύτερα. Ο Μπέντερ πλέον μπορεί να βγάζει εκατομμύρια κάθε χρόνο. Εκείνη την περίοδο, ο Bill Benter γνωρίζει τον Bob Moore, έναν Νεοζηλανδό υπερφύαλο και φωνακλά επαγγελματία παίκτη τυχερών παιχνιδιών. Ο Moore παντού διατυμπάνιζε πόσο καλός παίκτης είναι, ενώ τα χόμπι του ήταν η μελέτη στατιστικών δεδομένων και η κοκαίνη. Κάποιες από τις ιστορίες που έχουν γίνει γνωστές για τον Bob Moore είναι πραγματικά απίστευτες. Ο Moore λέγεται ότι σε ένα μπαρ είχε μπει και επειδή δεν τον αφήναν να παίξει μπιλιάρδο, του ζητούσαν να περιμένει, αυτός εκνευρίστηκε τόσο πολύ που πήγε, βρήκε τον ιδιοκτήτη στα γραφεία από πίσω, του αγόρασε το μπαρ και πήγε στον μάνατζερ που το απαγόρευε να παίξει, τον έβαλε να του στήσει τις μπάλες του μπιλιάρδου και αμέσως μετά τον απέλυσε. Βέβαια, λέγεται ότι την επόμενη μέρα πήγε και ακύρωσε τη συμφωνία γιατί δεν ήθελε να χάσει τόσα λεφτά. Αλλά υπάρχει και μία ακόμα ιστορία που είναι διασταυρωμένη. Σε ένα μπαρ που λέγεται Flying Pig, που ακόμα υπάρχει και βρίσκονται φωτογραφίες στο διαδίκτυο, που είχε 2 τραπέζια μπιλιάρδου. Πήγε λοιπόν εκεί ο Bob Moore, που όπως καταλάβατε ήταν λάτρης του μπιλιάρδου, και ζήτησε να παίξει. Οι άνθρωποι πάλι του είπαν να περιμένει και αυτός τους απειλούσε όποτε εκνευριζόταν, γιατί πήγαινε συχνά, ότι θα αγοράσει το εστιατόριο από κάτω και θα το κάνει μπιλιαρδάδικο με 3 τραπέζια για να τους πάρει όλη τη δουλειά. Δεν το έκανε. Κάποια στιγμή εκνευρίστηκε τόσο πολύ που το έκανε. Αγόρασε το τραπέζι, το εστιατόριο από κάτω, το μετέτρεψε σε δίσκο με 3 τραπέζια μπιλιάρδου, αλλά όπως λένε και οι συνάδελφοί του, Alan Woods, όπως είπα αργότερα σε μια συνέντευξη που έδωσε, κάτι τέτοιες ενέργειες ήταν που κόστησαν στον Bob Moore πάρα πολλά λεφτά και τελικά τον οδήγησαν να πεθάνει μόνος του από ναρκωτικά το 1997 σε ηλικία μόλις 47 ετών. Όπως είπαμε λοιπόν, ο Bob Moore συνεργάστηκε με τον Bill Benter και πρόσθεσε στον αλγόριθμο του Benter έναν παράγοντα, τον αστάθμητο παράγοντα, την ατυχία δηλαδή. Ο Benter έβαλε αυτόν τον παράγοντα με το γράμμα ε στις εξισώσεις του. Ο Bob Moore ουσιαστικά μελέτησε τα στατιστικά στοιχεία των υποδρομιών και είδε πόσα άλογα πήγαιναν να κερδίσουν, αλλά δεν κέρδισαν τελικά από κάποια ατυχία. Επειδή το άλογο έπεσε σε κάποια λακκούβα, επειδή ο αναβάτης έπεσε, υπήρξε χτύπημα με άλλο άλογο, από τέτοιους παράγοντες. Αργότερα ο Μπέντερ είπε ότι αυτός ο παράγοντας ήταν πάρα πολύ σημαντικός για την επιτυχία του αλγόριθμού του. Όταν όμως αργότερα ο Μπέντερ και ο Moore τσακώθηκαν, ο Moore πήρε τα στατιστικά που είχε μαζέψει και πήγε στον Alan Woods, τον ανταγωνιστή του Μπέντερ. Ο Alan Woods είδε τον Bob Moore και είδε τα στοιχεία, κατάλαβε πόσο σημαντικά είναι, ήξερε όμως ότι είναι ανήθικο να τα αγοράσει, όπως είπε αργότερα σε μια συνέντευξη. Τελικά όμως δεν μπορούσε να αφήσει μια τέτοια ευκαιρία να περάσει ανεκμετάλλευτη και έδωσε στον Moore τα χρήματα που ζητούσε. Έχουμε φτάσει πλέον στη δεκαετία του 1990. Τα αποτελέσματα του Benter βελτιώνονται συνεχώς. Η ομάδα του μεγαλώνει. Έχει προσλάβει δημοσιογράφους, άλλους παίκτες, ειδικούς, μέχρι και τηλεφωνήτρες έχει βάλει για να τοποθετούν τα στοιχήματά του όσο πιο γρήγορα γίνεται μέσω τηλεφώνου. Είναι ουσιαστικά μια μηχανή που τυπώνει χρήματα ασταμάτητα. Το 1992 ο Bill Benter δέχεται ένα τηλεφώνημα από την Ένωση των Αναβατών των Υποδρομών, τους Jockey. Έχοντας εμπειρία παλιότερα από τον Blackjack, φοβήθηκε ότι θα του ζητήσουν να σταματήσει να παίζει. Αλλά αυτοί του είπαν κάτι διαφορετικό. Του λένε στο τηλέφωνο: «Είσαι ο καλύτερος πελάτης μας. Τι μπορούμε να κάνουμε για να σε διευκολύνουμε?» Βλέπετε, οι αναβάτες έπαιρναν ποσοστό από τα παιγμένα. Δεν κοιτούσαν ποιος κερδίζει και ποιος χάνει. Ο Μπέντερ λοιπόν που έπαιζε εκατομμύρια ήταν για αυτούς μια πολύ καλή περίπτωση. Θέλαν να τον βοηθήσουν. Ο Μπέντερ λοιπόν ζήτησε έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή άμεσα συνδεδεμένο με τον υπόδρομο, ώστε να μπορεί να τοποθετεί τα στοιχήματά του όσο πιο γρήγορα γίνεται. Οι αναβάτες του τον έδωσαν και έτσι ο Μπέντερ απέκτησε ένα ακόμα τρομερό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Το 1997 ο Bill Benter κέρδισε το Triple Trio Jackpot, ένα ετήσιο jackpot στο οποίο ο παίκτης έπρεπε να προβλέψει τις 3 πρώτες θέσεις με σωστή σειρά σε 3 διαφορετικές υποδρομίες. Του έδωσε τότε σε σημερινά χρήματα περίπου 22 εκατομμύρια ευρώ. Κανονικά ο νικητής του Triple Trio Jackpot στο Hong Kong τότε έβγαινε στις τηλεοράσεις και του πέραν συνέντευξη. Όταν όμως οι υπεύθυνοι κατάλαβαν ότι νικητής ήταν ένας Αμερικανός με τεράστιες βάσεις δεδομένων και ομάδα από πίσω του, κατάλαβαν ότι δεν μπορούσαν να τον βγάλουν στην τηλεόραση. Αν οι παίκτες έβλεπαν απέναντι σε ποιον παίζουν, ίσως σταματούσαν να παίζουν, θα δεχόταν ένα σημαντικό πλήγμα το στοίχημα στις υποδρομίες. Εκεί λοιπόν το κλίμα άρχισε να γίνεται αρνητικό εναντίον του από τους διοργανωτές και έτσι ο Bill Benter όταν πήγε να ξαναβάλει στοίχημα αμέσως μετά, η απάντηση που πήρε είναι: «Κύριε, ο λογαριασμός σας έχει κλείσει. Δεν μπορείτε να τοποθετείτε άλλα στοιχήματα».
Παράλληλα, το 1997 έγινε και ένα άλλο σημαντικό γεγονός. Ήταν η χρονιά παράδοσης του Hong Kong από τους Βρετανούς στους Κινέζους. Υπήρξε μεγάλη αβεβαιότητα εκείνη τη χρονιά, γιατί κανείς δεν ήξερε αν θα συνέχιζαν να επιτρέπουν τα παιχνίδια καζίνο και τα τυχερά παιχνίδια γενικότερα στην περιοχή του Hong Kong. Βλέπετε, στην Κίνα απαγορεύονται σε όλη την επικράτεια. Ο Bill Benter επέστρεψε εκείνο το καλοκαίρι στις Ηνωμένες Πολιτείες όπως έκανε κάθε χρόνο, και όταν γύρισε, έχοντας πλέον δει τα προβλήματα να μην μπορεί να παίξει, και ευτυχώς γι' αυτόν τα τυχερά παιχνίδια όμως συνεχίστηκαν, η Κίνα επέτρεψε στο Hong Kong να συνεχίζουν τα τυχερά παιχνίδια, έπρεπε να βρει έναν άλλο τρόπο να παίζει. Παράλληλα, οι αρχές εκεί βρήκαν έναν άλλο τρόπο για να τους αντιμετωπίσουν. Βλέπετε, η φορολογία για τους παίκτες και τα κέρδη τους δεν υπάρχει, είναι μηδενική. Αλλά η φορολογία για τις επιχειρήσεις στο Hong Kong είναι αρκετά μεγάλη. Οι αρχές λοιπόν άρχισαν να μελετούν αν οι ομάδες του Bill Benter και του Alan Woods μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως επιχειρήσεις. Αν ίσχυε αυτό, θα τους φορολογούσαν όχι μόνο για τα κέρδη τους από εκεί και πέρα, αλλά και αναδρομικά για όλα τα χρόνια που κερδίζαν εκεί. Μιλάμε δηλαδή για τεράστια απώλεια. Φυσικά οι δυο τους δεν μπορούσαν να το δεχτούν αυτό. Όταν οι αρχές κάλεσαν τον Alan Woods για να τον ρωτήσουν, να του ζητήσουν μια λίστα με τους επενδυτές του, αυτός εξαφανίστηκε, πήγε στις Φιλιππίνες. Από την άλλη, ο Bill Benter, του οποίου του είχαν απαγορέψει να παίζει μέσω τηλεφώνου και μέσω υπολογιστή, δεν μπορούσαν πλέον να τον κυνηγήσουν σαν ομάδα και σαν επιχείρηση. Ο Benter όμως βρήκε ένα άλλο κόλπο. Και αυτό ήταν ιδιαίτερα πολύπλοκο. Το φθινόπωρο του 1997, αμέσως μετά την παράδοση του Hong Kong από τους Βρετανούς στους Κινέζους, ο Bill Benter πηγαίνει και πάλι στο Hong Kong. Αυτή τη φορά προσπαθεί να περάσει απαρατήρητος. Έχει μαζί του 3 λάπτοπς, έναν μικρό εκτυπωτή και πάρα πολλά κουπόνια στοιχήματος λευκά, έτοιμα να τυπωθούν. Πιάνει ένα δωμάτιο σε ένα ξενοδοχείο στο ισόγειο για να μπορεί να πεταχτεί γρήγορα στο γραφείο που είχε ανοίξει απέναντι και δεχόταν στοιχήματα για τον υπόδρομο ηλεκτρονικά, μέσα από μηχανήματα. Ο Bill Benter παίρνει γρήγορα 80 τυπωμένα κουπόνια και μαζί του περίπου 150.000 ευρώ σημερινά. Τρέχει απέναντι στο γραφείο που δεχόταν τα στοιχήματα, πήγε στο μηχάνημα το αυτόματο και πέταγε τα κουπόνια μέσα σαν τρελός μέχρι να του γράψει το μηχάνημα. Ολοκληρώθηκαν τα στοιχήματα, ξεκινάει ο υπόδρομος, ο αγώνας. Αμέσως μετά πηγαίνει πίσω στο δωμάτιο και ο εκτυπωτής συνεχίζει να τυπώνει κουπόνια για την επόμενη υποδρομία. Ταυτόχρονα με τον Benter, πολλά άλλα μέλη της ομάδας του κάνουν το ίδιο πράγμα σε άλλα μέρη του Hong Kong. Το σύστημα του Benter συνεχίζει να λειτουργεί. Δυστυχώς όμως απαιτεί πάρα πολλά άτομα, πολλά κινούμενα γρανάζια στη μηχανή. Είναι δύσκολο να διαχειριστεί όλα αυτά τα κινούμενα μέρη. Υπάρχουν άνθρωποι που κυκλοφορούν με χρήματα πάνω τους στους δρόμους του Hong Kong. Είναι πολύ επικίνδυνο. Αυτός ο τρόπος παιχνιδιού συνεχίζει να δουλεύει για τον Benter, να βγάζει εκατομμύρια κάθε χρόνο, αλλά πλέον ο ίδιος νιώθει ότι έχει αρχίσει να φθήρεται. Είναι δύσκολη η διοίκηση μιας τόσο μεγάλης ομάδας. Έχουμε φτάσει πλέον στο έτος 2001. Ο Bill Benter έχει αρχίσει να κάνει παρέα με επιχειρηματίες και να απομακρύνεται από τον υπόδρομο. Έχει πάρει την απόφαση να σταματήσει. Αλλά υπάρχει κάτι που τον τρώει μέσα του. Θέλει μία ακόμα προσπάθεια για να κερδίσει μία ακόμα φορά το Triple Trio Jackpot. Έχει αναπτύξει, βλέπετε, τόσο πολύ τον αλγόριθμο του πλέον που έχει μεγάλη αυτοπεποίθηση ότι μπορεί να το κάνει. Δεν θέλει όμως να μπει στο μάτι των αναβατών και έχει ένα ιδιαίτερο σχέδιο στο μυαλό του. Για να παίξει λοιπόν στο Triple Trio Jackpot, ο Bill Benter ετοιμάζει 51.000 διαφορετικά κουπόνια στοιχήματος. Πληρώνει περίπου 2,1 εκατομμύρια ευρώ σε σημερινά χρήματα μόνο για να τα παίξει. Οι υποδρομίες γίνονται. Όταν ολοκληρώνονται, ο Bill Benter έχει 35 δελτία με σωστές τις 3 πρώτες θέσεις στις 2 από τις 3 υποδρομίες. Αλλά έχει και ένα κουπόνι που έχει σωστές προβλέψεις και στις 3. Έχει κερδίσει το Triple Trio Jackpot. Οι μέρες περνάνε όμως και κανείς δεν πάει να διεκδικήσει το ποσό. Βλέπετε, ο Bill Benter εκείνη την περίοδο έχει αρχίσει να κάνει δωρεές σε φιλανθρωπικά ιδρύματα, τόσο επώνυμα όσο και ανώνυμα. Σε διάφορα σχολεία, σε διάφορες χώρες του κόσμου, όχι μόνο σχολεία, και δομές υποδοχής μεταναστών και φτωχά σχολεία στο Πακιστάν, σε διάφορα μέρη. Γνωρίζει ότι αν κανείς δεν πάει να πάρει το Triple Trio Jackpot από τους υπόδρομους του Hong Kong, αυτό θα δοθεί σε φιλανθρωπικές οργανώσεις της περιοχής. Οπότε έχει πάρει την απόφαση να μην πάει να το πάρει. Λίγο καιρό αργότερα στέλνει ένα γράμμα στην Ένωση των Αναβατών και τους εξηγεί τι είχε γίνει. Ότι αυτός κέρδισε το κουπόνι, το Triple Trio Jackpot, και ότι δεν θα πάει να το πάρει, μπορούν να το δώσουν στις φιλανθρωπικές οργανώσεις. Αυτή είναι μια από τις πιο ωραίες ιστορίες για να κλείσουν την καριέρα του και έτσι ουσιαστικά ο Bill Benter σταμάτησε να παίζει στον υπόδρομο. Το πόσα κέρδισε δεν είναι γνωστό. Υπάρχουν όμως αρκετές εκτιμήσεις. Ο Alan Woods πέθανε το 2008 σε ηλικία 62 ετών, ενώ είχε διαγνωστεί με καρκίνο στην κοιλιακή χώρα. Σε συνέντευξη που είχε δώσει λίγο πριν το θάνατό του, είχε παραδεχτεί ότι ο αλγόριθμος του Bill Benter ήταν πολύ ανώτερος από τον δικό του. Αλλά ποτέ δεν πίστεψε ότι ο Bill Benter ήταν αυτός που κέρδισε το Triple Trio Jackpot και δεν το πήρε ποτέ.
Ήταν κάτι που αυτός δεν μπόρεσε να το χωνέψει μάλλον. Πάμε τώρα πίσω στον Bill Benter. Ένας καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Κολούμπια, ο William Ziemba, είχε μελετήσει αυτές τις ομάδες, τα συνδικάτα των υποδρομιών του Hong Kong, όπως είχε πει, και θεώρησε ότι μια καλή ομάδα μπορούσε να βγάζει μέχρι και $100 εκατομμύρια κάθε χρόνο. Ο Edward Thorp, ο συγγραφέας του βιβλίου Beat the Dealer, του διασημότερου βιβλίου για το μέτρημα στο Blackjack, ήταν και το βιβλίο που όθησε τον Bill Benter στα παιχνίδια πλεονεκτήματος, αν θυμάστε στην αρχή της ιστορίας, έχει γράψει αργότερα για τον Bill Benter και το συνδικάτο του, όπως το είπε ο Ziemba, στις υποδρομίες του Hong Kong. Ο Thorp εκτιμάει ότι ο Bill Benter και η ομάδα του κέρδισαν πάνω από $1 δισεκατομμύριο, κάτι που αν ισχύει κάνει την ομάδα του Benter την πιο επιτυχημένη ομάδα σε τυχερά παιχνίδια στην ιστορία των τυχερών παιχνιδιών. Αργότερα ο Bill Benter είπε ότι αυτή η εκτίμηση του Thorpe είναι μάλλον ακριβής, αλλά ότι πολλά από αυτά τα χρήματα έχουν πάει σε συνεργάτες του. Και όπως ο ίδιος είπε, δυστυχώς δεν είμαι δισεκατομμυριούχος.